Λοιπόν, ζήτησα από τον πρόεδρο της Ελληνικής Λύσης, τον κύριο Κυριάκο Βελόπουλο, να είναι μαζί μας και ανταποκριθεί. Καλημέρα, κύριε πρόεδρε. Καλή σας ημέρα, κύριε Ευγενίδη, καλημέρα και στους ακροατές σας. Να ξεκινήσω από κάτι το οποίο για εμένα έχει αξία για την δική σας συστηματική ενασχόληση με την υπόθεση των τεμπών, και το είπα και εχθές ότι εκ των πραγμάτων πολλά από τα πράγματα τα οποία έχετε ανά καιρούς πει ως κριτική στην κυβέρνηση επιβεβαιώνονται, και αυτό δεν μπορούμε να το παραγνωρίσουμε. Μπορείτε να μας θυμίσετε εσείς γιατί έχετε μια τέτοια ενασχόληση προσωπική? Αν θυμάμαι καλά, είχατε έναν φίλο σας ο οποίος χάθηκε στο δυστύχημα. Ο καλύτερος μου φίλος ήταν μες στο τρένο του θανάτου. 30 χρόνια φιλίας. Μέσα μετά τις 20 χάθηκαν έτσι κι αλλιώς, κύριε Ευγενίδη, αλλά δεν είναι το θέμα μου προσωπικό. Το θέμα είναι πραγματικά αυτό το πολιτικό προσωπικό της χώρας να αποκτήσει ανδρεία και ήθος. Δυστυχώς λείπουν τα δύο αυτά πολύ σημαντικά για μένα γνωρίσματα μιας πολιτικής ζωής ενός τόπου που θα την κάνει να ξεχωρίζει. Και λέω ανδρεία και ήθος γιατί κανένα κόμμα, δεν αναφέρομαι μόνο στη Νέα Δημοκρατία, και στο ΠΑΣΟΚ αναφέρομαι και στο ΣΥΡΙΖΑ, δεν έχουν τα δύο αυτά χαρακτηριστικά γνωρίσματα, της ανδρείας και του ήθους. Δηλαδή να ακούω εγώ προκλητικά τώρα, θα πάμε στην κυβέρνηση, το ΠΑΣΟΚ και το ΣΥΡΙΖΑ να ουρλιάζουν, να φωνασκούν, να αλαλιάζουν, λέγοντας ότι φταίει η κυβέρνηση για τη σύγκρουση, και θα μην λένε ότι αυτή ήταν η υπέτη που δεν έγινε σύμβαση 7-17 και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ τόσα χρόνια κυβέρνησαν, γιατί αν γινόταν αυτή η σύμβαση 7-17 υλοποιούνταν κανονικά, δεν θα συνέβαινε το τροχαίο αυτό. Αυτό είναι ένα πολύ θεμιτό σημείο κριτικής. Απλά εγώ επιτρέψτε μου να ξεκινήσω από την κυβέρνηση. Εσείς... Θα πάμε τώρα στην κυβέρνηση. Να ξεκινήσω από την κυβέρνηση. Εσείς γιατί θεωρείτε ότι η κυβέρνηση είχε σπουδή να συγκαλύψει το συγκεκριμένο δυστύχημα, από τη στιγμή που ούτως ή άλλως η ανακριτική διαδικασία και η δικαστική αξιολόγηση θα γινόταν, θα έμπαινε στην ουσία των ζητημάτων? Διότι καθ' όλη τη διάρκεια της προανάκρισης αλλά και της ανάκρισης έχουν χαθεί πάρα πολλά στοιχεία, αγαπητέ κύριε Ευγενίδη. Δεν είναι δυνατόν μια κυβέρνηση να βιάζει τόσο πολύ, να μπαζώσει το χώρο, να διαψεύδει ότι μπάζωσε το χώρο, να αποκαλεί εμένα ο Πρωθυπουργός ότι είμαι εν πάση περιπτώσει ψεκασμένος, να ακούω τον κύριο Υπουργό Δικαιοσύνης να λέει ότι εγώ είμαι για τα μπάζα γιατί μίλησα για μπάζωμα, και τελικά να αποδεικνύει ότι έγινε μπάζωμα πολύ πιο γρήγορα από ό,τι έπρεπε να γίνει. Έχουν γίνει τραγικά λάθη στην ιστορία αυτή, και βέβαια το γεγονός ότι για να μπαζωθεί ένας χώρος πρέπει να δοθεί εντολή από πολύ ψηλά είναι αναμφισβήτητο. Δεν μπορεί να αποφάσισε ο δεκανέας, ούτε να αποφάσισε ο αστυνόμος της γειτονιάς. Αποφάσισε η ηγεσία. Και η ηγεσία είναι. Άρα εσείς γιατί λέτε ότι υπήρχε σπουδή μπαζώματος, για να κρυφτεί τι ακριβώς? Στην περιοχή υπήρχε το έφλεκτο υλικό από την έκρηξη που έγινε, γνωστή ιστορία του Λόλιο, Ξυλόλιο, αυτό που είπα από τη δεύτερη μέρα, την τρίτη μάλλον μέρα, στο Ελληνικό Κοινοβούλιο με το δυστύχημα. Και το είπα, ξέρετε, γιατί είχα στοιχεία. Διότι οι ιατρικές βεβαιώσεις γνωματεύσεις των στολών των πυροσβεστών, οι γιατροί το γράψαν αυτό, έλεγαν για χημικά εγκάβματα. Ναι. Χημικά εγκάβματα από πυρκαγιά δεν υπάρχουν. Μόνο από χημικό υλικό, έφλεκτο υλικό, διαλύτες. Αυτό τους είπα στη Βουλή, με διέψευδαν ότι δεν ίσχυε όλο αυτό. Έκρηξη υπήρχε βέβαια, και το γεγονός ότι η πρεμούρα που τους έπιασε να καλύψουν το χώρο, ενώ την πρώτη μέρα είχαν πάει ήδη εκεί τα μεγάλα, αυτά που λέμε οι γερανοί, είχαν βάλει τα πέδιλά τους κάτω κανονικά και μετέφεραν τα παγόνια. Μετά έλεγαν ότι μπαζώσαμε τον χώρο για να μπουν πάνω να καταλάβω, εσείς κάνετε μια κριτική για έφλεκτα υλικά, για χημικούς διαλύτες. Εγώ για το τουλόλιο και το ξυλόλιο δεν το ξέρω, και θα μου επιτρέψετε να περιμένω και τα πορίσματα του Πολυτεχνείου. Έχω τα πορίσματα εγώ στα χέρια μου. Τα πορίσματα του Πολυτεχνείου και του ΕΔΟΣΑΜ είναι λίγο δύσκολο να τα έχετε. Το Πολυτεχνείο, ακούστε, δεν είναι τίποτα δύσκολο στην Ελλάδα. Τα πορίσματα του Πολυτεχνείου λένε κάτι συγκεκριμένο. Ότι από τα έλαια σιλικόνης δεν προέρχεται η έκρηξη. Αυτό το ξέρω και εγώ ως δημοσιογραφική πληροφορία, αλλά περιμένω να το δω να γράφετε και. Σας λέω, ο πρωτοετής, κύριε Ευγενίδη, του χημικού, της χημίας, ξέρει ότι το έλαιος σιλικόνης δεν κάνει έκρηξη με πυρόσφαιρα. Απλά είναι τα πράγματα. Εδώ χρειάζονται διαλύτες. Διαλύτες σημαίνει έφλεκτο υλικό. Έφλεκτο υλικό σημαίνει συγκεκριμένα πράγματα. Να επιμείνω λίγο στο έφλεκτο υλικό αυτό και στους χημικούς αυτούς διαλύτες που αναφέρετε. Η κυβέρνηση γιατί θα ενδιαφερόταν να συγκαλύψει κάτι τέτοιο? Να το πω πιο απλά για να συνεννοούμαστε, γιατί είστε ευθύς άνθρωπος. Γιατί η κυβέρνηση να θέλει να συγκαλύψει λαθρεμπόριο καυσίμων? Σωστό, έχετε δίκιο. Να το αντιστρέψω το ερώτημα το δικό μου τώρα, έτσι. Και να πω γιατί καμία κυβέρνηση μέχρι σήμερα δεν χτύπησε το λαθρεμπόριο καυσίμων. Έχετε δίκιο. Εύλογο είναι το ερώτημα το οποίο κάνετε. Όχι, δεν είναι εύλογο, είναι απάντηση. 5,5 δισεκατομμύρια ευρώ χάνει ο Έλληνας πολίτης κάθε χρόνο περίπου από το λαθρεμπόριο καυσίμων. Τα χάνουμε κάθε χρόνο, λεφτά του ελληνικού λαού. Αν λοιπόν εσύ δεν κάνεις τη δουλειά σου να χτυπήσεις το λαθρεμπόριο καυσίμων, ποιος μου εγγυάται ότι δεν βοηθάς το λαθρεμπόριο για να φέρει το ειδικό διαλύτη? Γιατί ένας πρωθυπουργός με 57 νεκρούς να βάλει το κεφάλι του στον τορβά για κάτι που ενδεχομένως δεν ξέρει ούτε ο ίδιος? Όχι.
Διαφωνώ μαζί σας, δεν έβαλε ο Πρωθυπουργός στο κεφάλι του. Σας ρωτώ, εγώ δεν συμφωνώ ή διαφωνώ. Ο Πρωθυπουργός και η κυβέρνηση επί 2 χρόνια φήμωσαν τις φωνές που έλεγαν αυτά. Τους έλεγαν ψεκασμένους, τους έλεγαν ότι λένε σαχλαμάρες. Απλά ο αγώνας των συγγενών, αυτή η βουβαμάρα από το Σύνταγμα και από 150 περιοχές όλου του κόσμου και της Ελλάδος ήταν που ακούστηκε σαν κραυγή αγωνίας. Θέλουμε δικαίωση και δικαιοσύνη. Αυτό οδήγησε, επαναλαμβάνω, στη δημοσιοποίηση του γεγονότος. Το δεν μαζεύει σήμερα 200.000 άτομα, κανένα κόμμα. Κανένα κόμμα στο Σύνταγμα. Κανένας. Όχι, είναι προφανές ότι η υπόθεση αυτή έχει μια πολύ ισχυρή κοινωνική δυναμική και υπάρχει είναι ένα πάρα πολύ. Είναι η ψυχή των συγγενών. Ακούστε κύριε Βιαννίδη, επειδή εγώ έχασα φίλο. Εγώ μιλάω με τους γονείς. Η ψυχή του Ασλανίδη, η ψυχή των συγγενών, το τι περνούν, δεν ξέρω να πού σκοτώθηκαν τα παιδιά τους, αυτό δημιούργησε όλη αυτή την αλυσίδα των γεγονότων και να ξέρετε και κάτι. 28 Φεβρουαρίου είναι η τελευταία μέρα αυτής της κυβέρνησης που θα υπάρχει και από εκεί πέρα θα υπάρχει. Γιατί 28 Φεβρουαρίου θα είναι εκατομμύρια ο κόσμος έξω και θα δείτε ότι η κλεψίτρα, η πολιτική τους τελείωσε. Προσπάθησαν 2 χρόνια να το καλύψουν, δεν ξέρω αν το κάνανε εκούσια ή ακούσια, ή προσπάθησαν να ρίξουν τα φώτα αλλού, αλλά οι συγγενείς πάλεψαν, αγωνίστηκαν και δεν θα τους στερήσει κανείς το δικαίωμα να μάθουν την αλήθεια. Από τι πέθανε το παιδί τους, από τι σκοτώθηκε. Εγώ δεν λέω δολοφονήθηκε. Είναι μεγάλη το λέω γιατί αυτό ακούγεται. Εχθές άκουσα τον κύριο Αλεξιάδη του ΣΥΡΙΖΑ να κατηγορεί τη Νέα Δημοκρατία ως δολοφόνους 57 ανθρώπων. Ότι υπήρχε έγκλημα και ποινικό αδίκημα υπήρχε. Και εγκληματική αμέλεια είναι ποινικό αδίκημα. Η εγκληματική αμέλεια είναι ΑΣΟΚ, ΣΥΡΙΖΑ, Νέα Δημοκρατία που δεν κάνανε τη σύμβαση 7-17. Αυτό ήταν το αποτέλεσμα της εγκληματικής αμέλειάς τους. Μιας και το λέτε για τη σύμβαση, μου επιτρέπετε ένα ερώτημα. Παρακαλώ. Ας υποθέσουμε ότι η σύμβαση 7-17 είχε εκτελεστεί και ότι υπήρχαν τα συστήματα τα οποία υπήρχαν. Ο παράγων του ανθρώπινου λάθους δεν θα εξακολουθούσε να υπάρχει. Το λέω γιατί έτσι όπως γίνεται η συζήτηση, εγώ έχω την αίσθηση ότι σαν να ακυρώνεται και το ότι ένας άνθρωπος ο οποίος είχε την ευθύνη εκείνη την ώρα τα έκανε όλα λάθος. Κοιτάξτε να δείτε, γι' αυτό είναι τα μηχανήματα, για να το ξεκαθαρίσω λίγο μεταξύ μας. Αν υπήρχε τηλεδιοίκηση, κατευθείαν τα πέδιλα της εμπορικής θα είχαν κλείσει μόνα τους. Αυτό σημαίνει η τηλεδιοίκηση, ξέρετε. Επειδή άκουσα κάποιους ειδικούς που ασχολούνται με το θέμα αυτό, μου λέγανε το εξής. Ότι αν υπήρχε τηλεδιοίκηση, κανονική τηλεδιοίκηση, όχι αυτά που είδαμε εκεί πέρα τα φωτάκια που αναποσβήνουν περία και κλείνουν και ανάβουν στη Λάρισα, αλλά κανονική τηλεδιοίκηση. Αυτομάτως, επειδή είναι ηλεκτρικό το τρένο, αυτομάτως τα πέδιλα θα φρενάρανε. Πολύ πριν τη σύγκρουση. Άρα δεν θα είχαμε αποφύγει το δυστύχημα. Αυτό όμως είναι το ένα θέμα. Το άλλο θέμα είναι αυτό που με ενόχλησε σαν άνθρωπο και το λέω αυτός. Σαν άνθρωπος σας μιλάω κύριε Βιαννίδη. Όταν ακούς 2 χρόνια από υπουργούς, από το Πασόκ, τον κύριο Ανδρουλάκη, εμένα με απεκάλυψε ξεκαρδισμένο ποιος, ο κύριος Ανδρουλάκης. Και σήμερα πάνε να σφιλέψουν πάνω στην ιστορία. Και το Πασόκ και ο ΣΥΡΙΖΑ και τα υπόλοιπα κόμματα πήγαν στο Σύνταγμα και έκαναν δηλώσεις κύριε Βιαννίδη. Με είδατε εμένα να κάνω δηλώσεις στο Σύνταγμα? Όχι, δεν σας είδα σε κάποια διαδήλωση. Πήγαν όλοι οι βουλευτές μου, όλα τα στελέχη μου, αλλά δεν καπέλωσα καμία εκδήλωση, ούτε μία selfie έβγαλα. Ξέρετε γιατί? Γιατί δεν τιμάς έτσι τον αγώνα των άλλων, ούτε τιμάς τους ανθρώπους που είναι εκεί, ούτε τιμάς τους νεκρούς. Φαντάζομαι ότι θα ψηφίσετε μια πρόταση μομφής πάντως που θα υποβληθεί, γιατί καταλαβαίνω ότι προαναγγέλλεται αυτή. Θα σας πω κάτι που δεν ξέρει ο ελληνικός λαός. Πριν γίνουν οι εκλογές του 2023, καταθέσαμε αίτημα προανακριτικής επιτροπής. Κανένα κόμμα δεν την ψήφισε. Κανένα. Ούτε το Πασόκ, ούτε το ΣΥΡΙΖΑ, ούτε κανείς τους. Την απέρριψαν όλοι. Με ποιο αιτιολογικό, να μας το θυμίσετε? Για το ξυλόλαιο, με βάση αυτά τα χημικά στοιχεία που βρέθηκαν από το πόρισμα, να κάνουμε εξεταστική επιτροπή τι είχε το τρένο. Μα προανακριτική για το ξυλόλαιο πώς να κάνεις? Δηλαδή ποια είναι η ποινική ευθύνη που αποδίδει σε πολιτικό πρόσωπο για το ξυλόλαιο? Παράνομη μεταφορά φορτίου και μη έλεγχος από τις αρχές. Και αυτό πώς είναι ευθύνη του εκάστοτε υπουργού? Είναι ευθύνη της κυβέρνησης να ελέγχει τι φορτία μεταφέρονται από τα τρένα. Αλλά τον ακούω το Σταϊκούρα χθες εγώ και σήμερα το πρωί να λέω ότι εγώ δεν ξέρω τι μεταφέρουν τα τρένα. Μιλάμε για κράτος τσίρκο, μπάχαλο. Ακόμη και τώρα παραδέχθηκε ο Υπουργός Μεταφορών ότι δεν γνωρίζει τι μεταφέρουν τα τρένα, το καταλαβαίνετε αυτό? Να σας πω κάτι πάντως, θα σας πει ο Υπουργός ότι αν δεν γνωρίζει και η εταιρεία, η διαχειρίστρια, η οποία έχει την ευθύνη των τρένων, γιατί να γνωρίζει ο Υπουργός? Διότι η εταιρεία, η διαχειρίστρια δεν θα θέλει να γνωρίζει τι μεταφέρει. Ναι, αλλά άμα δεν ενημερώνει τον Υπουργό, τι θα πηγαίνει να κάνει αυτοψία ο Υπουργός στα βαγόνια? Ακούστε, το φορτίο με βάση τα έγγραφα που χάθηκαν και που λέγεται από τη Θεσσαλονίκη ερχόταν από τα Σκόπια. Είχε έρθει τις προηγούμενες μέρες από τα Σκόπια, από τη Γευγελή. Σωστά. Μη Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Είναι υποχρεωμένη η διοίκηση και αρχίζει να ελέγξει το τελωνίο. Άρα θεωρητικά έπρεπε να έχει ελεγχθεί στο τελωνίο αυτό το. Όχι θεωρητικά, ουσιαστικά αν υπήρχε κράτος. Δεν υπάρχει κράτος. Αυτό είναι το δυστύχημα. Δεν υπάρχει κράτος. Ναι, αλλά αυτό γιατί συνιστά ποινική ευθύνη, δεν καταλαβαίνω. Αυτό που έλεγε ο Κώστος Καραμανλής για επανίδρυση
Πρέπει να γίνει. Ακούστε, η ποινική ευθύνη αφορά και τη μήνυση Καριστιανού. Εκείνη την περίοδο, με αφορμή τη μήνυση Καριστιανού, εμείς εντάξαμε και το ξυλόλαιο μέσα. Η κυρία Καριστιανού έκανε μια μήνυση. Η μήνυση είναι άλλη τάξης ζήτημα από τη δυνητική ποινική ευθύνη του Υπουργού στο πλαίσιο της άσκησης των καθηκόντων του. Την οποία την έχει ακόμα και τώρα στα συρτάρια του Πρόεδρου της Βουλής, ούτε καν την έφερε να τη συζητήσουμε. Ούτε καν την ανακοίνωσε, σας λέω. Ο κύριος Κακλαμάνης, όταν ανέλαβε τα καθήκοντά του πριν από λίγες μέρες. Δεν μιλάμε για τον Κακλαμάνη, για τα φύλλα μιλάμε. Όχι. Ο κύριος Κακλαμάνης πριν από λίγες μέρες είπε ότι δεν υπάρχουν μηνύσεις οι οποίες δεν έχουν αναγνωστεί στην Βουλή, δεν έχουν παρουσιαστεί στη Βουλή. Θα μου επιτρέψει ο κύριος Κακλαμάνης να του υπενθυμίσω ότι η δική μας πρόταση προανακριτικής δεν αναγνώστηκε ποτέ. Άλλο αυτό. Ποτέ. Άλλο η μήνυση, άλλο η προανακριτική. Μισό λεπτό. Η μήνυση είναι υποχρεωμένος ο πρόεδρος της Βουλής να τη φέρει. Για άρση ασυλίας στην Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας. Δεν την έφερε ποτέ. Της κυρίας Καριστιανού λέτε τώρα. Βέβαια. Δεν πέρασε. Εναντίον ποιου? Εναντίον του κύριου Τριαντόπουλου και όλων αυτών των υπευθύνων για τον μπάζωμα. Ναι. Για τον κύριο Τριαντόπουλο είναι και ένα ερώτημα γιατί δεν εκλήθη στην Εξεταστική Επιτροπή της Βουλής. Αν δεν κάνω λάθος, το είχατε θέσει και εσείς. Ακριβώς, να σου πω κάτι πολύ απλό. Για να τελειώνει η ιστορία. Είναι δυνατόν ανακριτής να δίνει εντολή 40 μέρες μετά το δυστύχημα να καταστραφεί το βιολογικό υλικό. Και μετά από ένα χρόνο να βρίσκουμε στα μπάζα μέσα το. Εγώ βρήκα το κόκαλο του φίλου μου στην περιοχή Κουλούρη. Ένα δεύτερο. Επειδή το άκουσα αυτό με το βιολογικό υλικό, καταλαβαίνω ότι αυτό το βιολογικό υλικό το οποίο έδωσε εντολή ο κύριος ανακριτής να καταστραφεί είναι αξιολογηθέν βιολογικό υλικό και ακολούθησε μια στάνταρ διαδικασία. Το άκουγα, επειδή το άκουσα στο Μέγκα πριν από μερικές μέρες, άκουγα την απάντηση και της κυρίας Μάνδρο που είναι εγκυρότατη δικαστική συντάκτης. Κυρία Μάνδρο μπορεί να λέει ό,τι θέλει. Εγώ ξέρω τι λέει το πόρισμα. Δεν καταστρέφεις βιολογικό. Θα σου πω το εξής. Δεν καταστρέφεις βιολογικό υλικό αν δεν κλείσει η υπόθεση. Η υπόθεση δεν έχει κλείσει. Μην το λέτε αυτό. Μα άμα ήταν έτσι θα είχαμε βιολογικό υλικό 4 ετών σε όλες τις ανοιχτές υποθέσεις. Για την συγκεκριμένη υπόθεση δεν το κλείνεις. Είναι σημαντικό σας λέω γιατί είναι ένα τροχαίο δυστύχημα που χάθηκαν πάρα πολλές ζωές. Άρα αφήνεις ανοιχτές όλες αυτές τις εκκρεμότητες. Και από τότε που είχατε ακόμα για να τελειώνουμε την ιστορία. Ο κύριος ανακριτής. Έτσι. Ή το πόρισμα αυτό. Χθες άκουσα εγώ τον κύριο Λιόπουλο, δικηγόρος είναι, δεν είναι, το είναι εξωτερικό συγγενών. Και λέει ότι όταν η κυβέρνηση έδωσε το πόρισμα να γίνει, του ζήτησε 2 μήνες. Και πέρασαν 9 μήνες και ακόμα δεν έχει ανακοινώσει το πόρισμα. Ο κύριος Μπακαΐμης λέει το εφέτης ανακριτής. Ακριβώς. Ναι, αλλά ξέρετε κάτι κύριε Βελόπουλε, για να είμαστε δίκαιοι. Είναι υποχρεωμένος να το παραδώσει σε 2 μήνες. Για να είμαστε δίκαιοι. Μα τι 2 μήνες τώρα, όταν έχει κατατεθεί νεότερο υλικό το οποίο πρέπει να αξιολογηθεί. Όταν πρέπει να συναξιολογηθούν μηνύσεις και νέα στοιχεία τα οποία εισφέρονται από τους συγγενείς. Μα οι ίδιοι οι συγγενείς δεν θέτουν ζήτημα για τον εφέτη. Μισό. Όχι τον εφέτη, τον πρώτο ανακριτή που ανέλαβε την ιστορία σας λέω. Μα τι να κάνουμε, αφού αναβαθμίστηκε η δικαστική διερεύνηση και πήγε σε εφέτη ανακριτή. Κύριε Γεννίδη, γιατί πάτε σε λεπτομέρειες και δεν πάτε στο πιο χοντρό? Πάω στην ουσία, πώς? Έγινε έκρηξη. Τι συζητάμε το θέμα? Πάμε πάλι. Συμφωνώ ότι έγινε έκρηξη. Έγινε έκρηξη. Σταματάμε εδώ λοιπόν. Από εδώ και πέρα η δικαιοσύνη έπρεπε γρήγορα τάχιστα να κάνει τα πάντα. Ούτε να μπαζωθεί ο χώρος, ούτε να φύγουν τα μπάζια από εκεί και να πάνε αλλού, ούτε να βρίσκω κόκκαρα του φίλου μου εγώ 12 χιλιόμετρα μακριά από εκεί, ούτε να βρίσκουμε βιολογικό υλικό από την Ανούμπης, μια ιδιωτική εταιρεία που γεωθελώς ήθελε και έψαξε μόνη της, το να το κάνει το κράτος αυτό, να βρει βιολογικό υλικό, και μετά από 1 χρόνο πήγαν στην περιοχή, που σημαίνει ξεπλήθηκαν τα πάντα. Απλά είναι τα πράγματα. Αυτό είναι το κράτος. Τα υπόλοιπα έχετε δίκιο. Συζητάμε λεπτομέρειες, ανακριτήσεις, αφέτης, ό,τι θέλετε. Αλλά για να το κλείσουμε, γιατί το ξέρετε και εσείς, είστε ραδιοφωνικός παραγωγός 30 πόσα χρόνια. Δεν είναι ανεξάντλητος. Εσείς θεωρείτε λοιπόν ότι αυτή η υπόθεση, έτσι όπως έχει γίνει τώρα, είναι το πολιτικό σημείο καμπής για την κυβέρνηση? Είναι 27 Φεβρουαρίου, είναι η καταλυτική ημερομηνία. Η κλεψίθρα αδειάζει και θα σου πω και κάτι τελευταίο. Βλέπετε ότι αποφεύγω να πω είναι ένοχος ο ένας, ένοχος ο άλλος. Τι λέω όμως? Λέω ότι εδώ έγιναν μια σειρά λαθών. Είμαι καλοπροαίρετος λοιπόν και λέω έγιναν λάθη. Αλλά ακόμη και στα λάθη υπάρχουν 2 λύσεις. Το ποινικό μέρος από αμέλεια και το δεύτερο η παρέτηση από τους πολιτικούς. Εδώ ούτε το ένα είδαμε ούτε το άλλο. Και περιμένουμε ακόμα τι θα γίνει. Εγώ ζητώ την παρέτηση του Πρωθυπουργού. Γιατί σε προσωπικό επίπεδο, αγαπητέ κύριε Ευγενίτη, με αποκαλύψε ψεκασμένο, σαν χλαμάρα, έλεγε ότι λέω fake news, ότι το σκοφαντό. Μέσα στη Βουλή τα έλεγε αυτά έτσι. Υπάρχουν ηχητικά, υπάρχουν οπτικά υλικά, οπτικό υλικό. Και δεν βγήκε να μου πει. Εγώ θέλω να μου πει συγγνώμη. Να πει ένα καλό για αυτά που πήγα το Βελόπουλο. Να μου πάρει τηλέφωνο και να μου πει. Πρόεδρε, σε αδίκησα ρε παιδί μου. Ανακαλώ αυτά που είπες. Δεν είχε την ανδρεία, αυτό είναι το πρόβλημα. Το ήθος να μου τηλεφωνήσει και να μου πει. Ανακαλώ αυτά που είπα. Δεν το ήξερα. Σας ευχαριστώ θερμά για τη συζήτηση κύριε Πρόεδρε. Να είστε καλά. Προσωπικά εγώ εγγυώμαι σε όποιον μας ακούει. Θα πάω μέχρι τέλους στην ιστορία οπουδήποτε για να δικαιωθούν οι νεκροί. Και οι συγγενείς να απαλύνουν τον πόνο τους. Είμαστε υποχρεωμένοι.
Ευχαριστώ πολύ, κύριε Βελόπουλε. Να είστε καλά. Καλή σας μέρα. Ο κύριος Κυριάκος Βελόπουλος, κυρίες και κύριοι, ο πρόεδρος Ελληνικής Λύσης. Είχαμε νομίζω μια ενδιαφέρουσα συζήτηση.